Η μειωτική μαστών είναι μια επέμβαση η οποία αποσκοπεί στο να μειώσει τον όγκο των μαστών σε γυναίκες οι οποίες έχουν πολύ μεγάλους μαστούς. Δεν θα την έλεγα μια καθαρά αισθητική επέμβαση, παρότι έχει και σκοπό την αισθητική αποκατάσταση του μαστού, αλλά όμως επειδή οι γυναίκες αυτές υποφέρουν συνήθως από τον όγκο των μαστών τους, θα την έλεγα πιο πολύ ως μια επανορθωτική επέμβαση. Έρχονται γυναίκες οι οποίες έχουν τόσο μεγάλους μαστούς που μου λένε «Γιατρέ, δεν αντέχω άλλο. Έχω να κουβαλάω ένα τεράστιο βάρος μπροστά μου, το οποίο με κάνει να είμαι συνέχεια σκυφτή και είμαι συνέχεια κουρασμένη». Άλλο που μου αναφέρουν είναι ότι φοράω το στιθόδεσμο και με κόβει εδώ στην πλάτη, δεν μπορώ, με πονάει ο αυχένας μου, όπως είπα πριν είμαι συνέχεια σκυφτή και διάφορα τέτοια. Τα άτομα αυτά βρίσκουν μεγάλη ανακούφιση μετά τη μείωση του όγκου του στήθους. Μάλιστα, πολλά έρχονται και μου λένε σε βαθμό υπερβολής ότι ξέρεις κάτι, μπορείς να μου κόψεις τελείως το στήθος. Αυτό δείχνει πόση είναι η αγανάκτηση των γυναικών αυτών από τον όγκο αυτό που πρέπει, από αυτό το βάρος που πρέπει μονίμως να κουβαλούν μαζί τους. Η μειωτική μαστών δίνει πολλά ωφελήματα. Ο λόγος είναι ότι οι γυναίκες αυτές που έχουν ένα μεγάλο βάρος μπροστά έχουν την τάση να κάνουν κύφωση. Σκεφτείτε ότι συνήθως την επέμβαση αυτή την κάνουν νέες γυναίκες, αλλά όταν αυτές οι γυναίκες μεγαλώσουν και μπουν σε εμεινόπαυση που αρχίζει η οστεοπόρωση, αυτές οι αλλοιώσεις στη σπονδυλική στήλη θα αυξηθούν. Επομένως, το να κάνει μια γυναίκα μια μειωτική μαστών όσο δεν είναι σε περίοδο εμεινόπαυσης είναι, θα έλεγα, μια διαδικασία πρόληψης. Ένα άλλο όφελος που υπάρχει στη μείωση μαστών είναι ότι ο μαστός αυτός στο μέλλον θα μπορεί πιο εύκολα να διερευνηθεί ακτινολογικά. Δηλαδή, ένας πολύ μεγάλος μαστός έχει μεγάλα ποσοστά σφάλματος στις μαστογραφίες. Ένας πιο μικρός μαστός μπορεί στις μαστογραφίες να απεικονίζεται πολύ καλύτερα. Επίσης, έχει αποδειχθεί ότι η πιθανότητα ανάπτυξης καρκίνου του μαστού είναι ανάλογη με το μέγεθος των μαστών. Μια γυναίκα που έχει πολύ μεγάλους μαστούς έχει μεγαλύτερη πιθανότητα να αναπτύξει καρκίνο του μαστού. Εάν αυτό το συνδυάσουμε με αυτό που έλεγα προηγουμένως, ότι αυτός ο μαστός είναι πιο δύσκολα διερευνήσιμος, δηλαδή έχει μεγάλα ποσοστά λάθους στη μαστογραφία, αυτό μας δείχνει ότι η μειωτική μαστών είναι μια επέμβαση που γίνεται για λόγους υγείας περισσότερο παρά για αισθητικούς. Σίγουρα δίνουμε βάρος και στο αισθητικό κομμάτι. Προσπαθούμε να φτιάξουμε έναν ωραίο μαστό. Αλλά πάνω απ' όλα κοιτάμε το θέμα της υγείας. Επειδή την επέμβαση αυτή την κάνουν περισσότερο νέες γυναίκες, θα πρέπει να τονίσουμε ότι δεν έχει κάποια επίπτωση στο θυλασμό. Αντίθετα, θα έλεγα μία γυναίκα να κάνει την επέμβαση αυτή πριν θυλάσει, διότι ένας τεράστιος μαστός, εάν χρειαστεί να θυλάσει, πιθανότατα θα έχει πολύ μεγαλύτερο βαθμό φθοράς. Αυτό που κυρίως μας ενδιαφέρει είναι η ασφάλεια. Ένας μεγάλος και πολύ πτωτικός μαστός θα πρέπει να αντιμετωπιστεί με συγκεκριμένες τεχνικές. Δεν είναι όλες οι τεχνικές κατάλληλες για έναν πολύ μεγάλο μαστό, ενώ αντίθετα όλες οι τεχνικές είναι κατάλληλες για έναν πολύ μικρό μαστό. Έστω και αν αυτός είναι πτωτικός, έστω και αν αυτός χρειάζεται μείωση. Η διαδικασία γίνεται σε χώρο χειρουργείου, σε κατάλληλα εξοπλισμένο χειρουργείο και γίνονται κάποιες τομές. Μία τομή γίνεται γύρω από τη θηλή, μία κάθετη και μία οριζόντια. Υπάρχουν και άλλες τεχνικές που προϋποθέτουν άλλες τομές, αλλά το ποια τεχνική θα χρησιμοποιηθεί είναι θέμα συζήτησης με το ενδιαφερόμενο άτομο. Καμία τεχνική δεν είναι κατάλληλη για όλες τις γυναίκες. Επομένως, θα πρέπει να δούμε ποια τεχνική είναι η πλέον κατάλληλη για τη συγκεκριμένη γυναίκα που εκείνη τη στιγμή έχουμε μπροστά μας. Γίνονται λοιπόν κάποιες τομές, αφαιρούμε τον όγκο που επιθυμούμε από τον αδένα και από το λίπος, γιατί έχει και λίπος βέβαια ο αδένας μέσα, και κατόπιν κάνουμε μία ανόρθωση όπως θα κάναμε
και σε έναν μαστό ο οποίος χρειάζεται μόνο ανόρθωση. Είναι μια επέμβαση που δεν έχει μεγάλο βαθμό ενόχλησης μετά. Δηλαδή, στο θέμα του πόνου θα έλεγα ότι οι περισσότερες μου λένε ότι δεν χρειάστηκε να πάρω τα παυσίπονα που μου έδωσες. Εγώ πάντα γράφω κάποια παυσίπονα, αλλά πολλές μου λένε δεν χρειάστηκε να πάρω τα παυσίπονα που μου έδωσες. Μπορεί μετά από 2-3 μέρες να κάνει το μπάνιο της, να πλυθεί. Επιστροφή στην εργασία. Συνήθως μετά από 3-4 μέρες επιστρέφουν. Μπορεί να χρειαστεί και μία εβδομάδα, μπορεί να χρειαστεί και λιγότερο από 3-4 μέρες. Το τελικό αποτέλεσμα θα το δει μετά από 6 με 8 μήνες. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο μαστός δεν είναι παρουσιάσιμος σε αυτό το διάστημα. Ο μαστός μετά από 1,5 μήνα περίπου είναι άνετα παρουσιάσιμος και πολύ καλύτερος από αυτό που ήταν πριν. Απλώς χρειάζεται λίγο χρόνο ακόμα για να πάρει το στήθος στην τελική του θέση. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι και στη συγκεκριμένη επέμβαση, όπως και στην ανόρθωση, υπάρχουν κάποιες τομές οι οποίες μετά αφήνουν κάποια σημάδια. Τα σημάδια αυτά με τον καιρό βελτιώνονται, αλλά ποτέ δεν θα εξαφανιστούν πλήρως. Βέβαια, το πώς θα φαίνονται εξαρτάται από την επούλωση που κάνει το κάθε άτομο, καθώς και από τη διαδικασία που θα έχει κάνει ο γιατρός. Όμως, σε κάποια άτομα τα σημάδια αυτά είναι ανεπαίσθητα, σε κάποια άλλα άτομα φαίνονται λίγο παραπάνω. Βέβαια, αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι μπροστά στο όφελος που έχουν οι γυναίκες αυτές, δεν ασχολούνται με τα σημάδια αυτά, περνάνε απαρατήρητα, δεν τους απασχολεί. Μια και είπα για όφελος, θα πρέπει να τονίσω κυρίως το όφελος στην ψυχολογία των γυναικών αυτών που είχαν 2 μαστούς που τους ήταν κυριολεκτικά και μεταφορικά βάρος. Το όφελος στην ψυχολογία είναι πολύ μεγάλο, αλλά και στην ποιότητα ζωής. Αυτό που μου λένε οι περισσότερες είναι «Γιατρέ, ελευθερώθηκα». Και μάλιστα όταν τους ρωτάω τι λένε οι άλλοι, περισσότεροι μου λένε «ψήλωσες». Γιατί εκεί που ήταν σκυφτές, ξαφνικά μπορούν και ευθιάζουν το σώμα τους. Επομένως, και το όφελος και όσον αφορά την ποιότητα ζωής, όσον αφορά το σώμα τους, αλλά και στην ψυχολογία τους, είναι εξαιρετικά μεγάλο.